Ο αέρας είναι πολύ. Έλα, βάλε προς τα ίδια. Έλα, το κλείνω από εδώ έτσι. Πάτε πάλι. Άρα τα αίματα είναι. Ρε Φάνη, τι να κάνεις ρε. Θα πάρει τώρα, έλα. Πάτε. Πλάκα. Δεν είναι κάτι τίποτα ρε πλάκα. Εγώ το έχω, έλα ρε δώσε. Αυτό το πάτε από μέσα ρε, πει φαουλιάνι. Πατήτσα και σου βγες έξω. Άντε ρε Πετράν. Άντε κάτε τα, έλα ρε. Άντε Πέτρο. Άσου ρε, άσου. Κάντε ησυχία ρε. Άντε. Ησυχία. Πάρ' το χέρια σου ρε πλάκα. Πάρ' το χέρι σου ρε μαλάκα. Τι σου δώσε μέσα. Τώρα που δεν Άντε Πέτρο. Φανταζόμουν. Δεν φανταζόμουν γιατί. Πατάω. Όχι, σας είπα πως το πείτε δεν γίνει. Δώσε. Δώσε. Το ρεύμα, το ρεύμα. Ασφάλεια. Ασφάλεια. Μια φορά. Νίκασε το! Άσε το! Σου τρέβει και πείτε ρε! Έστε ρε μαλάκα! Πρέπει πείτε ρε! Όχι τόσο πολύ. Είσαι αισιοδοξιέται. Όχι δεν ακούω. Περίμενε. Μην το πειράζει, αφήστε το. Άστο λίγο να σταθεί καλά. Μετά. Αφήστε το να σταθεί καλά. Εντάξει, δεν ανεβάζει το φέρει γιατί το πέτρο του αέρα δεν υπάρχει. Η αναλογία του μείγματος πάντας με κιλά βολεύεται και με την αναλογία δεν υπάρχει τώρα. Σαν ταξία δεν ακούω. Δίζελ. Άσου να... Ω, το αγρίμι!